Έχεις σκουριασμένα κάγκελα ή σίδερα? Θέλεις να βάψεις απευθείας, χωρίς αστάρι, πάνω στη σκουριά? Combicolor από τη Rust-Oleum. Ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί, με αντοχή και 10 χρόνια ακόμα μπροστά στη θάλασσα. Θα τρίψουμε ελαφρά την επιφάνειά μας και θα περάσουμε 2 χεράκια από το χρώμα μας. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Τρίβουμε την επιφάνειά μας με γυαλόχαρτο και απομακρύνουμε τις σκόνες. Όπως έχουμε ξαναπεί, τα βερνικοχρώματα τα εφαρμόζουμε με πινέλο με μαύρη τρίχα. Εφαρμόζω το πρώτο χέρι και μόλις στεγνώσει πάω για το δεύτερο. Είναι έτοιμο, δημιουργεί φανταστική λιαία επιφάνεια, είναι διαθέσιμο σε πάρα πολλές αποχρώσεις και σε διάφορα φινιρίσματα, σαν την έχει αλυστερό και ματ. Είναι το πρώτο αντισκοριακό χρώμα παγκοσμίως που δημιουργήθηκε. Για την ακρίβεια, ο εφευρέτης του ήταν ένας ψαράς, ο οποίος έριχνε τα δίχτυα του και συνειδητοποίησε πως τα σημεία που είχε επαφή το δίχτυ με τα ψάρια δεν σκούριαζε. Και από εκεί δημιούργησε το Combicolor και πρόσθεσε μέσα ηχθιέλαιο. Αν και είναι διαλύτου, είναι σχεδόν άοσμο. Εγώ έβαφα μέσα στο μαγαζί και δεν μύριζε. Το σίδερο όμως έχει συστολές για στολές. Γι' αυτό και εγώ τι έκανα? Έβαψα μία λαμαρίνα από τενεκέ λαδιού. Θα τη λυγίσουμε για να δούμε πόσο ελαστικό είναι το χρώμα μας. Δεν έχει σπάσει καθόλου. Δεν έχει τσακίσει καθόλου. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε στην κάμερα. Οπότε και από θέμα ελαστικότητας είμαστε top. Θα το βρεις στο Ξεφτερομάγαζο και στο e-shop μας ο Ξεφτέρης. Γράψε μου στα σχόλια απορίες και μην ξεχάσεις follow για περισσότερα tips. Από το Ξεφτερομάγαζο, μ' αγάπη.